Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον διεξάγεται από την Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή της Ελλάδος στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης η Σύνοδος Κοινωνικού Διαλόγου των Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων και παρόμοιων θεσμών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Τιμά την πόλη της Θεσσαλονίκης η Σύνοδος αυτή αυτές τις μέρες. Και πόσο μάλλον εδώ, σε έναν υπέροχο χώρο του πολιτισμού, δίπλα σχεδόν πάνω στη θάλασσα. Βλέπετε άλλωστε αυτά τα δύο αναπόσπαστα κομμάτια της Θεσσαλονίκης, μιας πόλης με συνεχή ιστορία 23 αιώνων, μιας πόλης που ιδρύθηκε και παρέμενε μια σημαντική πόλη σε όλη αυτήν την περίοδο, τη μακραίωνη περίοδο της ιστορίας της, ακριβώς ενταγμένη στην Ανατολική Ευρώπη, στα Βαλκάνια, στη λεκάνη της Μεσογείου, στην Ευρώπη, στον πλανήτη μας. Αυτή λοιπόν η ξεχωριστή θέση της Θεσσαλονίκης σε κάθε περίοδο της ιστορίας της είναι ακριβώς αυτή που, όπως υπόθηκε από πολλούς προηγουμένους, ιδιαίτερα από τον υπουργό μας τον Σταύρο τον Καλαφάτη, είναι αυτό που διεκδικούμε και σήμερα. Κατά μία έννοια λοιπόν, όταν γίνεται λόγος για την Νοτιοανατολική Ευρώπη, για ζητήματα που αφορούν την Ανατολική Ευρώπη, αφορούν τη Θεσσαλονίκη, καθώς η Θεσσαλονίκη πάντα έχει και πάντα θα έχει αυθεντικό ενδιαφέρον. Εν τω μεταξύ, στους τρεις πυλώνες δράσεων για την έγκαιρη και αποτελεσματική πράσινη μετάβαση της οικονομίας, του χρηματοπιστωτικού συστήματος και των επιχειρήσεων, αναφέρθηκε στο πλαίσιο του συνεδρίου Υπουργός Οικονομικών Χρήστος Ταϊκούρας. Ως ελληνική κυβέρνηση, από την πρώτη στιγμή, εργαστήκαμε και επιδιώξαμε όχι μόνο να αυξήσουμε το ΑΕΠ της χώρας, αλλά να δημιουργήσουμε τις συνθήκες που θα αλλάξουν το παραγωγικό μοντέλο της οικονομίας, θα ενισχύσουν την ενεργειακή μας αυτονομία και ασφάλεια, θα οδηγήσουν στην επίτευξη βιώσιμης ανάπτυξης και θα βελτιώσουν την κοινωνική ευημερία. Προς αυτή την κατεύθυνση ως Υπουργείο Οικονομικών, την τελευταία τετραετία, υλοποιήσαμε πλήθος διαθεωτικών αλλαγών και μεταρρυθμίσεων, προκειμένου να διαμορφώσουμε ένα σύγχρονο, δίκαιο και αποδοτικό θεσμικό και κανονιστικό πλαίσιο, ενισχύοντας την παραγωγικότητα και την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Τα αποτελέσματα αυτής της προσπάθειας είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά και καταδεικνύουν τις θετικές προοπτικές της ελληνικής οικονομίας. Από την πλευρά του, αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Μαργαρίτης Χινάς τόνισε πως οι κοινωνικοί εταίροι έχουν λόγο και ρόλο στην αμετάκλητη πορεία των Βαλκανίων προς την Ευρώπη. Ενώ σε ό,τι αφορά στον πόλεμο στην Ουκρανία, είπε ότι από την έναρξή του η Ευρωπαϊκή Ένωση διέθεσε 67 δισεκατομμύρια ευρώ για την Ουκρανία αλλά και τους Ουκρανούς που ξεσπιτώθηκαν. Από την έναρξη του πολέμου στεκόμαστε δίπλα στον αγωνιζόμενο ουκρανικό λαό. Έχουμε διαθέσει 67 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι τώρα. Ουσιαστικά χρηματοδοτούμε την Ουκρανία με ένα ποσό που αγγίζει τα 2 δισεκατομμύρια ευρώ το μήνα, που της επιτρέπει να οργανώσει τις κρατικές της λειτουργίες όσο διαρκεί η πολεμική προσπάθεια. Φιλοξενούμε εκατομμύρια Ουκρανούς πρόσφυγες στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τους δώσαμε άμεση και χωρίς καμία προϋπόθεση πρόσβαση στις αγορές εργασίας μας, στα νοσοκομεία και στα σχολεία μας. Και παράλληλα δουλεύουμε για την ειρήνη και τη διευθέτηση του πολέμου. Στη Σύνοδο βρέθηκαν τα Οικονομικά και Κοινωνικά Συμβούλια των χωρών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης που είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των χωρών που δεν είναι ακόμη μέλη αλλά βρίσκονται σε ενταξιακή πορεία και αντάλλαξαν απόψεις και διερεύνησαν επιλογές και λύσεις.